Γιατί δεν ακούνε αλήθειες, Αντώνη μου. Θέλω να μου πεις μια αλήθεια. Είσαι ομοφοβικός. Έψαξα να βρω τη λέξη ομοφοβικός. Θέλω να απαντήσεις, ειλικρινά. Ακόμα και να είσαι να το πεις. Εγώ ομοφοβικός, όχι δεν είμαι. Απέναντίας. Εδώ. Τι έγινε με τον Κορτό, εγώ δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Πρόσεξε να δεις. Εμείς κάνουμε μία εκπομπή 20 χρόνια, κοντά 20 χρόνια, 18 και, στο ραδιόφωνο, η οποία είναι μία πολιτικοδημοσιογραφική πρόζα. Μάλιστα. Κάθε πρωί. Μεταξύ σοβαρού και αστείου. Και μέσα έχει από και σάτυρα μέσα. Βέβαια έχει σάτυρα. Το τι έχουμε πει, το τι εξακολουθούμε και λέμε κάθε πρωί, δεν λέγεται. Και τι... Δηλαδή, με αυτή τη λογική, θα έπρεπε κάθε μέρα να είμαστε στα ειδικά δικαστήρια. Έτσι λοιπόν, όταν βγήκε ο Κορτό και έκανε αυτή τη δήλωση ότι προτιμώ, δεν αποδέχομαι την πρόταση του Ποταμιού και του Θεοδωράκη να ασχοληθώ με την πολιτική, προτιμώ να φροντίζω στον άντρα μου και στα βιβλία μου. Αυτό σχολιάστηκε από εμάς το πρωί. Με τι από τρόπο? Μένα λοιπόν. Με τον ακραίο. Με τον ακραίο τον δικό μου. Δεν με θέλετε με τον ακραίο τρόπο. Στείλτε με στην έκτη πτέρυγα του Κορυδαλλού. Εάν το συστηματάκι το δικό σας δεν μπορεί να ανεχθεί χαρακτήρες σαν του Δήμου Περίκου, εγώ στα 50 πλάς, στα 52 μου φεύγα, που μπαίνω στα 53 σε λίγες εβδομάδες, να κάτσω και να το παίξω δήθεν για να παίρνω 5-10 χιλιάρικα παραπάνω, δεν το κάνω. Καταλάβετε το, όλοι σας. Σ' όποιον αρέσω, για τους άλλους δεν θα μπορέσω. Και τι είπα λοιπόν, με ακραίο τρόπο ζήτησα αμέσως συγγνώμη, δεν έπρεπε να το κάνω. Δεν έπρεπε να το κάνω, ότι αυτή όλη η λογική με επιστρέφει, με γυρίζει πίσω στη δεκαετία του 50, που είτε άντρας είτε γυναίκα δεν ασχολείται με τα κοινά για να μείνει στο σπίτι, να φυλάξει τον άντρα ή τη γυναίκα. Αυτά είναι μικροαστικές αντιλήψεις που οδήγησαν την Ελλάδα εδώ που την οδήγησαν. Καλύτερα όμως να μετανιώνεις για κάτι που έχεις πει συγγνώμη. Μα εγώ, Κωνσταντίνα, μου ζήτησα συγγνώμη από την πρώτη στιγμή. Μέσω του διαδικτύου, από την πρώτη ώρα. Ο Κορτό δεν είχε αρχίσει ακόμη να μιλάει και να επιτίθεται σε μένα. Απλώς υπήρξε ένα σύστημα και να σου πω κάτι άλλο, Αντώνη μου, και σε κοιτάζω στα μάτια και μπορεί ενδεχομένως να με καταλάβεις. Κατά βάθος μέσα από όλο αυτό το τζέρτζελο που γίνεται, νιώθω μία ικανοποίηση. Γιατί? Ξέρεις ποια είναι η ικανοποίηση που νιώθω? Ότι γίνομαι σάκος του μπόξ για να μπορέσουν τα δικαιώματα των ομοφιλοφίλων να προωθηθούν καλύτερα στην ελληνική κοινωνία. Το δέχομαι. Αυτοθυσιάζομαι. Έχεις το καταλαβαίνεις? Έχεις φίλους ομοφιλόφιλους? Είναι δυνατόν να μην έχω? Σε αυτό το θέμα τι θέση πήραμε? Άριστη. Υπέρ μου. Υπέρ μου. Δεν θέλω να αναφέρω αυτή τη στιγμή ονόματα. Φίλος μου Κώστας, ο ζωγράφος, Θόδωρος, απ' έξω. Κοίταξε να δεις. Όποιος με ξέρει, ξέρει πάρα πολύ καλά τι είμαι. Ποιο ήταν το πράγμα το οποίο με εντυπωσίασε? Ότι μέσα πλέον τώρα από το διαδίκτυο, η επικοινωνία γίνεται με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Και φοβάμαι ότι πέρα από την ταχύτητα της είδησης, έχει ταχύτητα και η διαστρέβλωση. Μάλιστα. Δηλαδή, αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Διωγγώθηκε ένα περιστατικό που με εμφάνισε εμένα ως τον κυνηγό κεφαλών των ομοφιλοφίλων, κάτι το οποίο ούτε υπήρχε, ούτε, και έγιναν αχρότητες. Εγώ θα σας αποκαλύψω.